Ταμείο Συντάξεων με έσοδα των κοιτασμάτων υδρογονανθράκων ετοιμάζει ο Μητσοτάκης. Νέο αποθεματικό για τις επερχόμενες συντάξεις προσπαθεί λοιπόν να εξασφαλίσει η κυβέρνηση με πρόβλεψη εσόδων και από την εκμετάλλευση υδρογονανθράκων που μπορεί τώρα να είναι πολύ περιορισμένα. Όλες οι ενδείξεις όμως λένε ότι θα αυξάνονται τα επόμενα χρόνια, αναφέρει ελληνικό μέσο. Το νέο αποθεματικό θα στηριχθεί στην διάταξη του νόμου 4162-2013 με την οποία προβλέφθηκε η σύσταση και λειτουργία του Εθνικού Λογαριασμού Κοινωνικής Αλληλεγγύης Γενεών. Ο λογαριασμός αυτός θα αντικαθιστούσε το σημερινό ασφαλιστικό κεφάλαιο αλληλεγγύης γενεών και θα χρηματοδοτούνταν με έσοδα από την εκμετάλλευση κοιτασμάτων πετρελαίου και φυσικού αερίου που σύμφωνα με έρευνες υπάρχουν στον ελληνικό χώρο. Η κυβέρνηση σχεδιάζει να αλλάξει την σύνθεση των πόρων που κατευθύνονται στον κουμπαρά του ΑΚΑΓΕ και να αξιοποιήσει την διάταξη για έσοδα από εξορίξεις πετρελαίου και αερίου. Την προαναγγελία για τον ενισχυμένο κουμπαρά που θα μπορεί να υποστηρίζει την χρηματοδότηση του ασφαλιστικού συστήματος έκανε ο Υφυπουργός Εθνικής Οικονομίας και Οικονομικών Θάνος Πετραλιάς απαντώντας σε σχετική ερώτηση στην Βουλή στις 17 Δεκεμβρίου πέρυσι. Ο Υφυπουργός ανέφερε στην απάντησή του ότι έχουν γίνει συζητήσεις για ένα νέο ΑΚΑΓΕ με ανασύνθεση και ενίσχυση των εσόδων του από νέες πηγές όπως από την εκμετάλλευση των υδρογονανθράκων. Όπως είπε ο κύριος Πετραλιάς, με πρωτοβουλία των αρμόδιων υπηρεσιών του Υπουργείου Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης έχει πραγματοποιηθεί σχετική συνάντηση προς την κατεύθυνση του προσδιορισμού των εσόδων του ελληνικού δημοσίου από τις εταιρείες που αναλαμβάνουν την έρευνα και εκμετάλλευση των κοιτασμάτων που θα μπορούσαν μέσω μιας σαφώς προσδιορισμένης διαδικασίας να αποδίδονται ως πόροι του ΑΚΑΓΕ. Επισημαίνεται ωστόσο ότι έως και σήμερα είναι εξαιρετικά χαμηλό το ύψος των σχετικών εσόδων από την εκμετάλλευση των υδρογονανθράκων. Αυτά είπε ο ειδικός, αυτό ήταν και το βίντεο. Αν σας άρεσε μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι για να λαμβάνετε ειδοποίηση για κάθε νέο. Μην ξεχνάτε να μας κάνετε σχόλια με την άποψή σας.